Φίλοι μου, συνεχίζουμε τη διαδρομή μας και βρισκόμαστε στον Παχίαμο, στη 600η εκκλησία του Αγίου Ραφαήλ. Πρόκειται για μια πολύ γνωστή εκκλησία, όπου χιλιάδες κόσμος την επισκέπτεται κάθε χρόνο. Χιλιάδες πιστοί καταφθάνουν κάθε χρόνο την τρίτη της διακαίνησή μου στη γιορτή του Αγίου, καθώς γίνεται μεγάλη πανηγύρις περιμετρικά του ναού. Αν σας άρεσε το βίντεο μας, κάνετε subscribe με καμπανάκι στη σελίδα μας στο YouTube για να παίρνετε ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούργια βίντεο. Φίλοι μας, φύγαμε από την εκκλησία του Αγίου Ραφαήλ, πήραμε το δρόμο που οδηγεί προς τον κάτω πύργο, τη Λυρίας, και φτάσαμε στην εκκλησία της Παναγίας της Γαλόχτισσης, η οποία είναι φτιαγμένη από γάλα. Η πόρτα στο μικρό ξοκλήσι είναι πάντα ξεκλείδωτη, για να μπορείτε να μπείτε μέσα, να θαυμάσετε τις τοιχογραφίες του 12ου αιώνα και να ανάψετε το κερί σας. Η μεγάλων διαστάσεων εικόνα του ναού, η οποία απεικονίζει την Παναγία Βρεφοκρατούσα, φυλάγεται στον Ιερό Ναό Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, στον κάτω πύργο. Όμως πιστό αντίγραφο βρίσκεται εντός του μικρού ξοκλησιού, όπου μπορείτε να προσκυνήσετε.